Κυρίες μου και κύριοι, καλό μήνα! Είναι το ατομικό δελτίο ειδήσεων με την Νικολέτα Δάφνου. Στα πολιτιστικά μας νέα, ενθουσιασμένο δήλωσε το Υπουργείο Τουρισμού με το ντεφιλέ του Dior, το οποίο προγραμματίζεται να γίνει στην Ακρόπολη, γιατί, όπως δήλωσε, προβάλλει τη χώρα μας. Άλλωστε, αγαπητό Υπουργείο, ποιος την ξέρει την Ακρόπολη? Άσε που μετά το τσιμέντομα της Λίνας έχει γίνει σαν τα μούτρα της. Λίνας. Βρε, αν δεν περιμένει ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς τον Dior να το κάνει φίρμα, τότε ποιος περιμένει? Αυτός! 1-0! Παρακαλώ πολύ, Κοσμιώτης! Περί του πολυαναμενόμενου ντεφιλέ θα τοποθετηθεί σε παγκόσμια αποκλειστικότητα στο κανάλι μας η Γαλλίδα, φυσικά στη Λίστρια, Νικολέτ Κουρελού. Καλησπέρα, πληβή όλου του κόσμου. Ενθουσιασμένοι δηλώνουν ο Εκτίνος και ο Καλλικράτης που. Επιτέλους θα γίνει πραγματικότητα ο λόγος για τον οποίο έχτισαν την Παρθενώνα, δηλαδή να στεγάζει επιτέλους το ντεφιλέ του οίκου Dior. Την εκδήλωση μόδας θα ανοίξει η νέα ιέρια του Dior Λίνα Μεντώνη, με ντύσιμο που θυμίζει λίγο από κουκουέ εσωτερικού, λίγο από ανταρσία στην αξίριστη μασχάλη, sorry, Λατινοπούλου, και λιγάκι από χριστιανική αγωγή. Oh mon Dieu, ή μάλλον, oh mon Dior, περιμένουμε με ανυπομονησία. Τα κοβιντονέα μας άνοιξαν τα γυμναστήρια. Δεν με νοιάζει. Με διπλή μάσκα, κλειστά αποδυτήρια, κλειστό κλιματισμό. Η κυβέρνηση δήλωσε ότι πέραν των λογικών αυτών μέτρων, που καθόλου δεν θα ζωρίσουν όποιον γυμνάζεται, προτίθεται να κάνει κρούση με την ομάδα Δία στα γυμναστήρια, πετώντας κατά καιρούς μέσα αμπούλες βρώμας, δακρυγόνα και αφρόπυρο σβεστήρα, ώστε να σφίξουν λίγο οι αγύμναστοι από τον τόσο καιρό καθισιό. Όσοι επιζήσουν από τα νέα μέτρα των ανοιχτών γυμναστηρίων θα μπαίνουν χωρίς άλλο διαγωνισμό στις ειδικές δυνάμεις της πατρίδος μας. Είμαστε επιζήσαντες από τα γυμναστήρια. Ένδοξα τάγματα. Στα νέα περιγονεϊκότητας, τέρμα στις ασίδωτες κουνέλες που αραδιάζουν κοπέλια δεξιά-αριστερά, προτίθεται να βάλει η άριστη κυβέρνησή μας, καθώς το νέο εργασιακό νομοσχέδιο προβλέπει ότι η γονική άδεια διάρκειας 4 μηνών δεν θα πληρώνεται από το μισθό του εργαζομένου. Αλλά από τον ΟΑΕΔ, δηλαδή από 480 ολόκληρα ευρώ, μόνο για τους 2 μήνες. Τους άλλους 2, μπορείτε να ταΐζετε το παιδί χαρούπια, λεμονόκουπες, ακρίδες και άγριο μέλι, προωθώντας έτσι την υγιή, εναλλακτική, vegan γονεϊκότητα και προετοιμάζοντας το παιδί σας με τη λιμοκτονία να γίνει ένας νέος Ιωάννης Βαπτιστής. Ευλόγησον. Ο Υπουργός Δουλείας, εργασίας, Κωστής Χατζηδάκης, δήλωσε σε συνέντευξη τύπου ότι οι φήμες πως η κυβέρνηση δήθεν καταργεί το οκτάωρο του εργαζομένου αποτελούν φτηνή προβοκάτσια του ΣΥΡΙΖΑ, του κουκουέ μουλού μουλού κουκουέ και των λοιπόν αλιβάριστων τσεγκεβαριστών. Ο κύριος Κωστής δήλωσε χαρακτηριστικά. Η Νέα Δημοκρατία δεν καταργεί το οκτάωρο, απλώς το ξαπλώνει. Πώς? Έτσι. Θα δουλεύετε. Α, πήρες ώρες. Πάρτε βαζελίνη, θα σας χρειαστεί.